Κάτω από εκεί, κάτω, πέρα το λέξω. Από εδώ που είναι ασφαλής κάτω. Ηλία θες κι άλλο τουρνικέ. Θέλω μία τουρνικέ. Κάτω, κάτω. Ο Μακάρικης είναι εκτός. Του βάζω το προσωπικό μου, Ηλία. Αναλαμβάνω εγώ ο βοηθός. Γύρω σε πάνε εδώ. Αριστερό χέρι, αριστερό πόδι. Βάλε κανένα βοήθεια. Πονάει πολύ. Βοήθεια. Το πόδι μου δεν το νιώθω. Διατάξτε. Κάλυψε με. Βοήθεια. Πάρτε κάτι. Βοήθεια. 27 αναπνοές. Και έχει 100 σφίξεις. Έχει κάνει πολύ αίμα. Σταματά να ροχαλίζει. Το πέρασε, σταματά να ροχαλίζει. Εξπλάκωσε εδώ πέρα, έχει ιδιαίτερα. Πολύ αίμα. Ηλία, πάτω. Το πόδι μου. Χέρι μου. Το πόδι μου δεν μπορώ να πονάω. Το έκλεισες. Έλεγα εγώ πρέπει να χαρώ ή όχι. Περιόρισες, Ένα δεκαετία του ενός. αορτήρα. Πάτε πίσω από το αυτοκίνητο. Έχετε πειρά από την... Απαντήστε. Ζώνη, ό,τι βρεις. Ξυπνάτε! Ελάτε να το πάρουμε! Αντιληφθείτε τι γίνεται! Ξυπνάτε! Μόνο η ρόδα είναι κάλυψη! Εδώ με τι έχουμε! Έλα μαζί μου! Ένα πόδια! Έντερα έξω! Αλλά με στη δύο δως! Πάμε στο μαγικό! Άλλο. Κρατάτε τους πίσω μόλις πάτε! Ελάτε να βοηθήσετε το πάθη κάλυψη! Ρώτα. Πάμε! Εντάξει, σταμάτησε. Ρώτα, τι άλλο θες. Εσύ θα πεις. Πώς σου φαίνονται οι αναπροές. Γρήγορες αρχές, Τι έχει αυτό? πάμε παρακάτω. Δύο τουρνικές αποχωρές. Το πόδι μου. 25 σφίξεις του έχω περάσει 2 ώρες. Χέρι μου. Δεν φαίνεται κάτι στο θώρακα. Βοήθεια. Τι πρέπει να γίνει? Ποιος είναι εδώ? Είμαστε μαζί σου! Το χέρι μου! Μπορώ να του κάνω Το χέρι αν μου! του κάνω μισό εμέλα αδρεναλίνη. Λοιπόν, μισό εμέλα αδρεναλίνη. Κοίτα λέξη άλλο. Το πόδι μου! Τι πρέπει να γίνει τώρα? Άμεση μεσημερινή ακομιδή. Δεν ψηλά πας. Ωραία. Διαβιβαστής. Ωραία, 120. 9 γραμμές. Βοήθεια! Μίλα του. Το πόδι μου! Είστε κάτω. Είστε κάτω από πυρά και είστε μακριά. Τι ζητάς. Διαβιβαστής. Βοήθεια! Εδώ. Εκένωση τραυματία θέλω! Ετοίμαστε 9 γραμμές. Δεν έχω! Πού είναι διαβαστή? Κατέλα 9 γραμμών τώρα. Πάμε 9 γραμμές. Έχω. Ανοίξτε τα παράθυρα. Τρίτη και τέταρτη γραμμή θέλω. Πότε θα ανοίξετε? Έχω 2 άμεση εκένωση φορείο. Έρχονται άλλοι. Αριθμός ασθενών 2 και οι 2 επίγον! Φορείο. Φορείο! Αριθμός ασθενών πάλι! Σε φορείο 2! Μέσα τώρα μονάζεσαι! Εντολές! Είμαι πάντα νεώτη! Μη πηγαίνετε στα στόχη! Ξυπνάτε! Πήγαινε από πίσω! Φόντα σβήστε τα! Γίνει στο στόχη! Φέρετε σε θεωρείς τα πήξαν! Από αυτή τη στιγμή ο ομαδάρης σας είναι τραυματίας! Θα διαλέξετε φορείο! Άκουσε με! Μιλάω ακόμα! Βοηθός κάτω! Κάτω τώρα! Πέσε κάτω! Πέσε κάτω! Πέσε κάτω! Λοιπόν! Το συμβάνο επανέληξε! Ηλιά, άστο φεύγει, μπαίνω εγώ μπροστά. Μέση μπροστά, κάτσε εγώ με το λεφτάρι θα μπροστά. Έλα. Τώρα μιλάω εγώ. Πολύ τώρα μαζί μου. Θανάσης με μένα μπροστά. Τίμος με Διονύση στη μέση και εσείς οι δύο πίσω. Τον άλλον? Και τα δύο φορεία μαζί πώς θα τα πάρουμε? Δεν ξέρω.
Δύο τραυματίες έχετε, είστε 6 άτομα. Θα κάνουμε ταυτόχρονα διακομιδή 2 τραυματιών. Θα τον άφηνες εδώ. Τι το κάνεις, το Θα τον άφηνες, το συζητήσουμε, θα τον άφηνες εδώ. Άφηνες να σε αφήσεις εδώ. 3-3 παιδιά. 3-3 πάμε. Ωραία. Έφυγες εσύ, Τίμο, Ηλία, Τίμο, Διονύση, πηγαίνετε στον... Ηλία! Στο βοηθό. Περίμενε. Μπροστά εσύ! Ναι. Πάμε. 1, 2, εγώ μετράω. Πάμε. Φεύγουμε πίσω από το